Γεια σας και καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο. Θέλω να μου πείτε κάτω στα σχόλια αν υπήρχε offside σε αυτήν τη φάση. Έχω την εντύπωση ότι δεν υπήρχε, παρόλο που είμαι Ολυμπιακός. Πιστεύω ότι δεν υπήρχε offside. Θέλω να μου πείτε αν θα μετρήσει. Για να δούμε. Σηκώνεται και ο κόσμος του πράσινου. Εύκολη φάση δεν είναι σίγουρα. Ναι, σίγουρα δεν είναι εύκολη φάση. Ανεξάρτητα από το αν θα μετρήσει ή όχι τον γκολ, ο Παναθηναϊκός στέλνει για πρώτη φορά την μπάλα στα δίχτυα στην πρώτη μεγάλη επίθεση που έκανε. Για να δούμε. Με υπομονή την μπάλα, κατάφερε να φέρει τον Μπακασέτα σε μια θέση να κάνει αυτή. Σε περίπτωση ό,τι βασικά και να γίνει, μετρήσει δεν μετρήσει, θέλω να μου πείτε κάτω στα σχόλια το αν πιστεύετε ότι πρέπει να μετρήσει ή όχι. Τις κάμερες να βάλουν τη γραμμή για να δουν τη θέση του Τζούρισιτ την ώρα που φεύγει η μπάλα από τα πόδια του Τάσου Μπακασέτα. Προφανώς και είναι πολύ κρίσιμη Για στιγμή. να δούμε. Ό,τι και να είναι θα είναι για λίγο. Η τύχη έχει γυρίσει την πλάτη στο Παναθηναϊκό και στο πρώτο μάτς και στο Άντε βρε παιδιά. Εδώ θέλει τα εκατοστά να είναι με το μέρος του. Δείτε τον Τζούρισιτ πώς Πιστεύω ότι καλύπτεται πάντως. Και εκατοστά ανακαλύπτεται. Είδατε και εσείς το replay, οπότε αντιλαμβάνεστε τη δυσκολία της περίστασης. Βαλέριο Μαρίνη, ο VAR. Για να δούμε παιδιά. Τα λέγαμε από τα αρχή. Γράφτε μου κάτω στα σχόλια κι εσείς. Από το τι θα δείξει, κρεμόμαστε. Τι να πω, όλοι είμαστε κάτω για τις ελληνικές ομάδες, ελπίζω να μετρήσει. Ο Ράτσελ Μάρτιν ετοιμάζει αλλαγή. Μικρή σημασία έχει τούτη την ώρα. Για να δούμε. Θέλω να μου πείτε για τη γνώμη και το πώς παίζει ο Παναθηναϊκός σήμερα. Και την πρόβλεψή σας για το με την Άρης Αλάζ και το ΑΕΚ Χάπολ Περσεβά. Για τον Άρη πιστεύω είναι γκολ λοιπόν για τον Παναθηναϊκό. Μακάρι να περάσει, τι να πω. Εγώ έχω προβλέψει πάντως πρόκριση των Rangers δυστυχώς. Να προσπαθήσει ο Παναθηναϊκός, αλλά δεν σκοράει. Αλλά δεν θα σκοράει άλλο γκολ, πιστεύω αυτό θα είναι το τελικό σκορ του μάτς. Και για να δούμε αν ο Παναθηναϊκός θα βάλει άλλο γκολ.